Hey, bueno. Ευχαριστώ και τον Μαέστρο που είναι και φίλος, τον Νίκο του Μάτρης.
Κάνουμε τις ευκαιρίες να ευχαριστήσω τον αντιπεριφερειάρχη πολιτείας, τον κ. Καλλύρη, όχι μόνο για τη συμβολή του, τη σημερινή εκδήλωση με υλικά, αλλά για την άριστη συνεργασία που είχαμε για τον χρόνο που έφυγε. Θυμίζεται και το 16 που θα είναι ένας χρόνος δυσκολότερος, γιατί τα προβλήματα είναι μεγάλα και πολλά. Ένα επαχθέστερο μνημόνιο έχουμε να αντιμετωπίσουμε το 16, άρα θέλουμε και τη στήριξη και τη βοήθειά του. Θέλω να ευχαριστήσω τη συμβολή των μέσων μαζικής ενημέρωσης για την βοήθεια που μας έχουν προσφέρει και την προβολή των θεμάτων που μας έχουν απασχολήσει και ιδιαίτερα το τελευταίο διάστημα για να μάθει κοινή γνώμη το πρόβλημα που έχουμε με την εξέλιξη του αλλαγή τρόπου μισθοδοσίας μας. Φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, θέλω να πω το εξής. Τα τελευταία χρόνια η εργασιακή μας διαδρομή έχει υποστεί δύο μεγάλες αλλαγές. Η πρώτη, το 1995, που ήταν Γενάρης, που μεταταχθήκαμε από υπαλλήλους των περιφερειακών υπηρεσιών των Υπουργείων στην Νομαρχική Αυτοδιοίκηση, εν μία νυχτή, και η δεύτερη, με το Καλλικράτη, με το 3885 του 10, που μεταταχθήκαμε στην Περιφερειακή Αυτοδιοίκηση. Και στις δύο ουσιαστικές και βαθιές δομικές αλλαγές και αλλαγές στην εργασιακή μας διαδρομή, ουδέποτε ερωτηθήκαμε από τις εκάστοτες εκλογικές ηγεσίες, και όταν χρειάστηκε και ζητήσαμε την συνάντηση μαζί τους, οι πόρτες ήταν ερμητικά κλειστές. Ο δεύτερος σταθμός έγινε πριν από ένα μήνα ακριβώς, όταν η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Εσωτερικών, εν μία νυχτή με μία τροπολογία, άλλαξε τον τρόπο μισθοδοσία μας. Και από υπαλλήλους του δημοσίου είμαστε υπάλληλοι των περιφερειών. Και αυτό ως άκουσμα μπορεί για κάποιους να μην λέει κάτι, για μας λέει πολλά, γιατί βέβαια είναι χριστουγεννιάτικη γιορτή σήμερα, αλλά νομίζω είναι κάποιες σκέψεις που μας απασχολούν, όπως και η μισθοδοσία, που θα πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε ότι είναι εγγυημένη ξεκάθαρη μισθοδοσία του 15ου και σήμερα θα κουμπεί. Και θέλω να τονίσω όσον αφορά τη μισθοδοσία μας, σε καμία περίπτωση, όπως το αναφέρουμε και στο πανό απ' έξω, δεν θέλουμε οι μισθοί μας να συνδεθούν με τους φόρους. Γιατί στο ακροτελεύθερο άρθρο του Καλλικράτη περιγράφεται για τη μισθοδοσία μας, η σχέση μας με την ουσία στο 260 άρθρο, αναφέρει ότι η μισθοδοσία δικιά μας συνδέεται με τους φόρους και το ΦΠΑ. Σε καμία περίπτωση δεν θέλουμε να συνδεθούν οι μισθοδοσίες μας με τους φόρους. Σε καμία περίπτωση. Εμείς είμαστε εδώ και νομίζω ότι κανείς περιφερειάρχης, καμία περιφερειακή αρχή δεν μπορεί να κομπάζει, δεν μπορεί να, όπως είπε και ο αντιπεριφερειάρχης μας και τον ευχαριστώ γι' αυτό, ότι κανένας στόχος δεν επετεύχθη και δεν μπορεί να επετευχθεί χωρίς τη δικιά μας συμβολή. Και νομίζω ότι είμαστε η πιο κρίσιμη και ουσιαστική συνιστόσα για την επιτυχία αυτού του τουρισμού. Πραγματικά είναι σημαντικός, αρκεί να υπάρξουν αλλαγές και να υπάρχει οικονομική αυτοτέλεια. Θέλω εδώ, γιατί και ο Φίβος εξαιρετικός μας πήρε χρόνο, τον ευχαριστούμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω για ακόμη μια φορά. Θέλω να σας ευχηθώ σε όλους προσωπική, οικογενειακή ευτυχία και ελπίζω και εύχομαι χωρίς απρόκτα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Άνση των παιδιών Αγγελοπούλου Γεωργία του Νικολάου, Πανεπιστήμιο Πατρών, του Παντελή, Πανεπιστήμιο Κρήτης, Τμήμα Αρχαιολογικό Ιστορικό. Μπράβο, Παντελή! Παιδί της υπαλλήλου του Λουκά Αναστασία, από τη Διεύθυνση Διοικητικού Οικονομικού. Και λίγο στο βασίλειο, πάμε. Λάξτε τα μία, μία. Εδώ, κύριε Πετρίτσια. Κοπελιά και κοπελιά, εδώ, αν θέλει. Να σου πω. Εδώ, το θείο, το θείο. Ωραία. Τώρα μια φωτογραφία εδώ.
Μπράβο στα παιδιά. Μπράβο στα παιδιά. Τέλος. Μπράβο. Του συναδέλφου, θέλω να πω δύο κουβέντες σαν πρόεδρος Ομοσπονδίας. Είναι γεγονός ότι μέσα από τη γνώση μπορούμε να κερδίσουμε. Είναι το μόνο όπλο που έχουν οι εργαζόμενοι. Συγχαίρω τα παιδιά όλα που παραβεύτηκαν. Συγχαίρω τους συναδέλφους και τον πρόεδρο, όλο το Διοικητικό Συμβούλιο που έχει αυτή την εκδήλωση για βράβευση, διότι αυτό δηλώνει ότι μέσα από τη γνώση μπορούμε να αντισταθούμε, μπορούμε να κερδίσουμε. Ειλικρινά συγκινούμε που βρίσκομαι στην εκδήλωσή σας. Είναι εκδήλωση η οποία πρέπει να την προσπαθήσουν και άλλοι σύλλογοι στην Ελλάδα και αυτό να γίνει πλέον ένας κανόνας που να βραβεύουμε τους άξιους και τους δυνατούς. Να είστε καλά και χρόνια πολλά. Πέρος Κωνσταντίνος του Μιχαήλ, Πολυτεχνείο Πατρών, Τμήμα Πολιτικών Μηχανικών, παιδί του υπαλλήλου Πέρου Μιχαήλ. Μπράβο. Μπράβο. Θέλω να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου των Υπαλλήλων της Περιφέρειας για την τιμή που μου έκανε να παρευρεθώ σήμερα στην γιορτή τους και μέσα από αυτή την γιορτή θέλω να ευχηθώ καλά Χριστούγεννα σε όλο τον κόσμο, σε όλους τους πατριώτες μου και να ευχηθώ το 2016 να είναι ένας χρόνος ελπίδας που τόσο ανάγκη το έχει η πατρίδα μας. Χρόνια πολλά και πάλι σε όλους.